That's not my neighbor. Σήμερα θα δοκιμάσουμε αυτό το παιχνίδι που βλέπω συχνά στο YouTube τώρα τελευταία. Λοιπόν, είναι ένα παιχνίδι που θέλω να δοκιμάσω αρκετό καιρό και αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο μαζί σας μετά από 4 μήνες. Λοιπόν, να ξεκαθαρίσω κάτι. Δεν ανέβαζα τόσο καιρό βίντεο γιατί διάβαζα. Αυτό. Λοιπόν, πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, και ο πρώτος γείτονας. Λοιπόν, για να δούμε τα χαρτιά σου. Άγκους Κρυπριάνη, μένει στο πρώτο όροφο, στο τρίτο διαμέρισμα. Οπότε, τρίτο διαμέρισμα. Long hair, long neck, φοράει καπέλο, έχει μουστάκι και έχει και μικρά μάτια. Οκ, πολύ έτσι είναι τα μάτια του. Λοιπόν, είναι η ταυτότητά του. Δεν βλέπω κάτι περίεργο στην ταυτότητα. Λίγο τον άρθρο. Καλώς φαίνεται. Λοιπόν, επειδή μου φαίνεσαι λίγο περίεργος, αλλά δεν θέλω να παίρνω και γρήγορες αποφάσεις, θα πάρω λίγο το τηλέφωνο στο διαμέρισμά σου. Πρώτα να δούμε, δεν είσαι στη λίστα. 55-13. 50. Ναι, ξέρω πώς να παίρνω το τηλέφωνο. 55 13. Ναι. Λοιπόν, ID check, απειρώνεις, όχι τόσο, τα μάτια σου με μπερδεύουν. Entry check, δεν είναι σήμερα στη λίστα. What's strange about my eyes? Δεν είσαι στη λίστα. Δεν είσαι. Την κοίταξα. Συγγνώμη κύριε, αλλά πολύ φοβάμαι ότι θα πρέπει να κλέσω το DDD. Το πρώτο που λέει για την ιστορία το έκανα skip, γιατί μάλλον οι περισσότεροι θα το ξέρετε, οπότε skip και αυτό. Οκ, ευχαριστούμε. Ναι, θα τη συνεχίσω. Λοιπόν, good afternoon και εσάς. Μία stone, τρίτο όροφο, πρώτο διαμέρισμα. Είναι τα σκάλα. Λοιπόν, τρίτο όροφο, πρώτο διαμέρισμα. Μένει μάλλον με τον άντρα της. Long hair, μακριά μαλλιά, μικρή στρογγυλή μύτη. Έχει φακίδες. Το πρόσωπό της έχει σχήμα οβάλ. Και thin eyebrows. Και έχει λεπτά, όχι βλέφαρα, φρύδια. Που είναι πολύ κοντά, μοιάζει αρκετά στην περιγραφή, νομίζω. Μία stone, 8 εντάξει. Λοιπόν, και ναι, νομίζω μια χαρά είναι. Δεν είστε όμως στη σημερινή λίστα μία. Τι? ID check, appearance check. Ναι, δεν είστε. Εντάξει, μπορεί μια δασκαλά όντως να έχει κάτι στο... Αλλά θα πάρω το τηλέφωνο μήπως είναι ο άντρας της. 14-25. 14-25.
Speaking. I are in the apartment right now. We are not expecting any visitors today. Λοιπόν, νομίζω θα σε πέρναγα, αλλά δεν σε περνάω γιατί ξέρω να βλέπω όλες τις καταστάσεις. Οπότε, bye. Ευχαριστώ. Ναι, εντάξει. Προφανώς. Με τόσο καλή στη δουλειά μου δεν πρόκειται να χάσω, δεν πρόκειται να σκοτώθει κανένας γείτονας, να περάσω κάποιον, να σκοτώσω κάποιον γείτονα. Λοιπόν, good afternoon. Gloria, αυτό, το επιθέτω δεν μπορώ. Δουλεύει στην τράπεζα, από ό,τι καταλαβαίνω, συγγνώμη αν κάτι κάνω λάθος. Δευτερόλεπτο, πρώτο διαμέρισμα. Ο άντρας σας βλέπω. Round face, small on right cheek, short hair, round nose. Ναι, νομίζω είναι. Είναι, εντάξει. Το ID έχει και ημερομηνία. Δεν μου φαίνεται κάτι περίεργο. Δεν είστε ούτε εσείς στη σημερινή λίστα. Ρε, τι γίνεται. ID check, απειραστή, έκανε test. Λίστα. Ναι, δεν είναι στη λίστα. Δεν είναι κανένα error, δεν σας βλέπω πουθενά. Θα μου πείτε ότι εγώ έχω πρόβλημα τώρα στα μάτια μου. Δεν νομίζω. Θα πάρω ένα τηλέφωνο στο διαμέρισμα, που από ό,τι φαίνεται μόνο ο άντρας δεν είναι, οπότε άμα το σηκώσετε. Συγγνώμη, αλλά θα πρέπει να φύγει. Γιατί ανοίγω λάθος διαμέρισματα. 51-23. Τι έκανα, όχι. Εντάξει, sorry. Δεν είμαι σίγουρη, ένα λεπτό. 51-23. 51-23. Gloria Smith speaking. My husband is not at home, ναι, γι' αυτό είναι στη λίστα. Bye. Πόσο καλή είναι μία. 3, 1, 2. Ναι, of course, πάντα είναι. You can continue your job. Την πολύ καλή δουλειά μου. Επόμενος. Ναι. Λοιπόν, Ελενούης. Δεν λέει κάτι για τη δουλειά. Λοιπόν, είσαι στο πρώτο όροφο, στο τέταρτο διαμέρισμα, με άλλον με την αδερφή σας, Ελενόη. Mole on the left cheek, small point nose, slim, long neck και she has a twin. Νομίζω όλα εντάξει είναι. Ναι. Τι. Ναι. Είμαι χάσει λίγο. Λοιπόν, ούτε εσείς είστε στη λίστα. Τι συμβαίνει. ID check. Parent check. Δεν είναι στη λίστα. Emergency at work. Ποια είναι η δουλειά σας? Δεν κατάλαβα. Ποια είναι η δουλειά σας? Λοιπόν, πώς είπαμε ότι λέγανε Ελενόης. Οπότε, άμα το σηκώσει Ελενόης, 69-96. 69-96. Ελενόης τι λένε, άμα το σηκώσει Ελενόης, λυπάμαι πολύ, δεν είστε.
Ναι, δεν είναι. Speaking. Is not at home. Οκ, καλά μου φαίνεσαι. Παίρνει. Bye. Καλά μου φαίνεται. 42. Μάλλον όλα αυτά κάνουν 42 παίγγες, όλα αυτά τα συντσίνια, αλλά δεν θα κάτσω να τα μετρήσω γιατί 42. Να έχετε μια καλή μέρα. Και κάτι και λέω κάτι έπαθα στο τηλέφωνο, δεν ξέρω γιατί. Ναι, νομίζω ότι και εσείς καταλάβετε ότι αυτός ήταν. Ναι, την καταπληκτική δουλειά μου. Αλλά έπρεπε να περάσω στο 42. Ήταν 42. 42 δεν είναι. Τι. Είσαι συνεννista, αλλά... ID, όχι, και όχι, ήτανε. Τελευταία δεν καταλαβαίνω τίποτα. Δεν έχει και στόμα για να μιλήσει, αλλά... Τι λέτε ρε. Έπρεπε να αφήσω αυτή μέσα να μπει. Έχετε κάποια σχέση με τον κύριο 42 που ήρθε πριν? 42 δεν έλεγε. You have contacted the TDT. Ευχαριστώ. Ναι, ευχαριστώ. Θα συνεχίσω την καταπληκτική δουλειά μου. Όπως πάντα. Γιατί... Γεια σας, καλό απόγευμα. Είστε ένας, γράφετε. Νομίζω σας έχω στη λίστα. Είστε στη λίστα. Πολύ καλά μου φαίνεται η ταυτότητά σας. Είστε στον δεύτερο όροφο, όπως το ξέρω. Big eyebrows, πρόμη μουστάζ. Φοράει καπέλο. Έχει στρογγυλή φάτσα. Και έχει κοντό τέτοιο. Νομίζω είσαι καλά. Σταμάτα. Νομίζω είσαι καλά. Ένα λεπτό να πάρω το 51. Ξέχασα το νούμερο. 51, 23. 51, 23. Για να είμαστε και σίγουροι. Γιατί κι άρχι ήταν χωρίς κανένα ψεύγα. Και εν τέλει ήταν... Gloria Smith speaking. The husband is not at home. Okay, ID check, appearance check. Ναι, και είναι σήμερα στη λίστα. Ναι, είναι όλα μια χαρά. Περάσει. Καλή ξεκούραση, τι να πάω. Yeah, hi or whatever. Αναστασία Μικαελής. Μάλλον δεν έχεις κάποια δουλειά. Γράφω στο δεύτερο. Με έχει αδερφή μάλλον. Είναι μαθήτρια, είπα δεν έχει δουλειά. Tired eyes. Two ponytails. Small nose around the face. Καλό μου φαίνεται. Να μην να πάρω και στο διαμέρισμά σου να είμαι σίγουρη. Στη λίστα είναι 1346. 1346. Nata speaking. My daughter is not at home. Daughter, she says. Is she back?
ID appearance in this. Bye. Πολύ κουραστική αυτή η δουλειά. Ξέρω εγώ απλώς κάθομαι και πατάω κουμπιάλα. Αυτό το μάτι εκεί πέρα τι κάνει? Roman. He went to renew his ID. Πήγες να ξανακάνεις το ID σου, ok. That's creepy. Big nose, color and night chin, long face, one eyebrows, well hat. Ναι, δεν βλέπω όμως κάπου ένα μάτι εδώ πέρα στην περιγραφή, κύριε Ρο. Και δεν είστε ούτε στη λίστα. Οπότε θα πάρω στο τηλέφωνο το διαμέρισμά σας. Για να με πει. 11 52. Μπορεί να βγάλει ένα τρίτο μάτι. Σημαίνει αυτό. Hi, Roman speaking. My wife and I are in the apartment right now. We're not expecting any visitors today. Check. Always I do. Όχι. So they couldn't add me to the list. Αυτό είναι μια έξυπνη τέτοια, αλλά συγγνώμη. Είναι κυριολεκτικά μέσα στο διαμέρισμά του με τη γυναίκα του, οπότε εσύ μιλάω τώρα σε έναν ψεύτικο. Bye. Και να φεύγετε και μόνος σας, εμένα δεν με πειράζει. Να ξέρετε. Τέλος πάντων, μπορείτε να φύγετε λίγο πιο γρήγορα γιατί θέλω να φάω κιόλας. Περνάει ο χρόνος. Ouch. Hello. Yeah. $42. Για να το λέγει ο προηγούμενος κάτι. Τι! Χαμελέοντας, αλλά δεν μπορώ να το χορέψω ελληνικά. Λέον. Homeless. Πώς είναι αυτό, χαμελέοντας. Λέον. Μάλλον. Σαμί. That's incorrect. Δεν ξέρω. Αντίο, ξέρω. Δεν ξέρω. Τα ζώα στην Αυστραλία. Δεν ζω στην Αυστραλία. Λοιπόν. Πάντως βρήκα το 42 που κυριολεκτικά στον τύχη του. Έβαλα. Τι σκάτα. Αυτό θα το βρω σε αυτιάκια. Να. Δεν είναι στη λίστα και πήρε πέρα στο διαμέρισμα. Κυριολεκτικά. Είσαι η μάνα της τέτοιας. 13:46. 13:46. Natsa speaking. No, oops. Right now. You have said. Not expecting any visitors today. Ναι, να έχετε μια υπέροχη μέρα. Το ίδιο, κοπέλα μου.
το μιλείτε, έβαλα λάθος στο τηλέφωνο. Κλείνει. Πρωτόκολλο, complete. Εντάξει, μπορείτε να φύγετε, να ξεκουμπιστείτε από μπροστά μου. Θέλω να συνεχίσω τη δουλειά μου, να παίρνω χρήματα γιατί μάλλον αυτή η δουλειά πληρώνει καλά. Εκτός άμα πεθάνεις, ξέρω εγώ, δεν. Έπαθε κάτι μούλη σας. Κάτι μην την κατάλληλα. My face? Η φάζα μου. What is the skin or whatever. Δεν ξέρεις είναι το skin. Οκ. Κυριολεκτικά έφυσα να μπεις λίγα λεπτά, ας πούμε. Δηλαδή είναι αυτή τη στιγμή στο διαμέρισμα. Πήρα πριν, δηλαδή πόσο θα πάρει. Πολύ καλά. Έφυγε και δεν την είδα και κάηκε η κοπέλα και πάθε κάτι μόνη της. Και πάθε. Ναι. Ελληνικά. Good afternoon. Πότε θα τελειώσει. Ιζάκ. Αυτό. Στο δεύτερο λεπτό. Μένεις μόνος σου. Big eyebrows, big smile, prominent chin, big nose. Ναι, τα έχεις όλα αυτά, τα έχεις. Είσαι στη σημερινή λίστα. Είσαι στη σημερινή λίστα, οπότε ναι. Είσαι reporter, οκ, ωραία δουλειά. 72-32, άσε με μία να πάρω τηλέφωνο εδώ. 72-32. Ξέρω εγώ, όλοι που μένουν εκεί μέσα εξαρτώνται από εμένα. Άμα κάνω μια βλακεία, όλοι πεθαίνουν. Μια παύση. ID check, apply check, and request check. Ναι, όλα είναι χαρά. Ό,τι και αν αυτό, μπάει. Γεια. Ναι, εντάξει, προφανώς είσαι Milkman, το λέει και εδώ. Μένεις, πού μένεις? Στο τρίτο όροφο, δεύτερο διαμέρισμα. Long nose, thin, thin, tired, eye, short hair, wear hat. Είσαι στη σημερινή λίστα. Ναι. Όχι. Τι κάνω περίπου. Ναι, είναι στη σημερινή λίστα. Να πάρω μια στο διαμέρισμα να σιγουρευτώ. 41-22. Το διαμέρισμα 41-22. Όλα φαίνονται μια χαρά. Λοιπόν, ID check, appeal check, and request check. He's on the list. Οπότε, perfect. Κάτι 2. Μάλλον. Τελείωσα. Capture. Δεν θέλω να σκότωσα κανέναν. Δεν θέλω να έχωσα κανέναν. Προφανώς με το σοβαλί. Μενιού. Μενιού. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Θα λέμε μια επόμενη φορά. Γεια σας!